Γεια σας από το Cool Home, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και σήμερα κρατάω στα χέρια μου τη νέα συσκευή Power Lines της Devolo. Πάμε να δούμε ακριβώς τι είναι τα Power Lines, πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε για να ενισχύσετε το δίκτυο Wi-Fi του σπιτιού σας και πόσο απλά τελικά είναι στην εγκατάσταση. Το σύστημα Power Line της Devolo, Dylan 550 είναι το ακριβές μοντέλο που έχουμε στα χέρια μας. Το Starter Kit αποτελείται από δύο συσκευές, οι οποίες φυσικά η μία είναι αυτή που συνδέεται με το router μας μέσω Ethernet καλωδίου που υπάρχει στο κάτω μέρος σας, τοποθετείται στην πρίζα και φυσικά η δεύτερη συσκευή είναι η συνοδευτική, είναι το Extender, αυτό που έπειτα λαμβάνει το σήμα και το εκπέμπει σε ένα νέο χώρο, σε έναν απομακρυσμένο χώρο, είτε ασύρματα μέσω Wi-Fi, είτε και αυτό μέσω καλωδίου Ethernet. Μπορείτε να τροφοδοτήσετε λοιπόν μια άλλη συσκευή με Ίντερνετ. Βλέπετε εδώ τα δύο κουμπιά ελέγχου και στη συσκευασία παρέχεται και το καλώδιο Ethernet, ώστε να κάνετε τη σύνδεση του Power Line με το router. Φυσικά η συσκευή είναι pass-through, το οποίο σημαίνει ότι δεν χάνετε την πρίζα σας, αλλά υπάρχει επέκταση, οπότε μπορείτε να συνδέσετε οποιαδήποτε άλλη συσκευή θέλετε. Δεν χάνετε λοιπόν μία ακόμη πρίζα από το σπίτι σας, αλλά παραμένει στη θέση της και ταυτόχρονα λειτουργεί και το Power Line. Αυτό είναι το Kit Power Line της Devolo. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να ενημερώνεστε για όλες τις συσκευές του έξυπνου σπιτιού, κάντε subscribe στο κανάλι του Cool Home στο YouTube για να αναλαμβάνετε πρώτοι όλες τις ενημερώσεις. Περισσότερα στο coolhome.gr.